και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τας ουρανίους δωρεά σου, ότι επισή ηρθήκαμε το ζώδι Θεό της αιώνας. Ευλόγησον εισόδους εξόδους, πηγήθενον και να αγαθείς τη ζωή ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα προς εργασία των πλήρων εντολών, ότι και πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος. Πρεσβείες της Παναθράμου, πρεσβείες ημών Θεοτόκου της Πατέρας Μαρίας, ο Αγίων δόξου μεταλομάστε τα προστάτου των νέων πλημών,
Γεωργίου του Θεοχώρου και Δημητρίου του Κουραβρίτου και Ιαματικού Παντελεήμονος και Μάρκου των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και δεήμονος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Με την τιμή κάθε χρόνο κάνουμε τις τοπικές σας εκκλησίες, κύριε Πρόεδρε, και αγαπητά μέλη του Συλλόγου Πατέρων του Πανοράματος, να βρεθούμε σήμερα ανάμεσά σας. Ταπεινά εύχομαι σε όλους σας ευλογημένη, ειρηνική, καρποφόρα χρονιά, μιας και βρισκόμαστε στην ευτυχία μέρα, και δώσει ο Θεός και αυτή η χρονιά να είναι μια πλούσια χρονιά και δεύτερη χώρο της Ένωσης των δύο Πανοράματων, γιατί όπως βλέπουμε και είδαμε από πέρυσι, ήδη έγιναν πάρα πολύ ωραία πράγματα, κύριε Δήμαρχε, νομίζω ότι μας παρουσιάσαμε και πιστεύω και φέτος πάλι θα μας έχετε κάποιες εκπλήξεις. Βέβαια θα υλοποιηθούν και οι εκπλήξεις θα γίνουν έργα. Καλή ευλογημένη χρονιά, πάνω απ' όλα τα υγεία, ό,τι σε ευλογεί ο Θεός και ειρήνη και αγάπη. Ευχαριστώ. Το λόγο θα πάρει ο πρόεδρος του Συλλόγου για ένα σύντομο χαιρετισμό. Φέτος, η Ένωση Οδείου Πανοράματος συμπληρώνει 41 χρόνια συνεχούς λειτουργίας του διαζήτης. Όλα αυτά τα χρόνια, ο Σύλλογός μας ασταμάτητα αναπτύσσει διάφορες δραστηριότητες, εκπληρώνει φιλανθρωπικούς σκοπούς και καλλιεργεί το συναίσθημα αλληλεγγύης και αδερφότητας μεταξύ των μελών, άλλων συλλόγων καθώς και φίλων. Σήμερα, σε καταστάσεις μας λειτουργούν πολυάριθμα τμήματα εκμάθησης εκπαιδευτικών χωρών, παιδιών και ενηλίκων, παραδοσιακών μουσικών οργάνων όπως ποντιακή λύρα και ταούλη, χοροδία και τμήμα εκμάθησης κριτικών χωρών. Στα πλαίσια της αλληλεγγύης, ο Σύλλογός μας με τη συνεισφορά των μελών του συγκέντρωσε και διέθεσε τις γιορτινές μέρες των Χριστουγέννων το ποσό των 400 ευρώ σε είδη πρώτης ανάγκης που αγοράστηκαν και μεταφέρθηκαν στο ορφανοτροφείο Μέλισσα, συνεχίζοντας τη βοήθεια στήριξη του Ιδρύματος για ακόμα μια χρονιά. Στο ίδιο πνεύμα της αδελφότητας, διοργάνωσε το μήνα Ιούνιο φιλανθρωπικό κουφέ με ενέρματα προσφέροντας από τις γυναίκες μέλη του Συλλόγου μας, συγκεντρώνοντας το ποσό των 1.400 ευρώ που δόθηκαν προσωπικά σε συνδημότησά μας που έφτασε βοήθεια. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να σας υπενθυμίσουμε ότι εξακολουθούν να περιμένουμε αντικείμενα τα οποία θα μπορούσαν να εκτεθούν στο Ιστορικό Λαογραφικό Μουσείο Γεώργιος Αμβροσιάδης, που όπως είναι γνωστό εγκαινιάστηκε τον περασμένο Σεπτέμβριο και είναι στη διάθεσή σας για να το επισκεφτείτε και να ξαναγεννείτε. Όπως σας είχαμε πει τον περασμένο Ιανουάριο, ξεκίνησε η κυκλοφορία της εφημερίδας μας με τίτλο «Τεμέτερον η Καλατσίνη». Η ύλη της περιλαμβάνει εκδηλώσεις και ανακοινώσεις του Συλλόγου μας, καθώς και ιστορικά βιογραφικά γεγονότα του Πανοράματος, αναφορά στις χαμένες πατρίδες, έθιμα και παραδόσεις, συνταγές των γιαγιάδων μας, καθώς και δυνατότητα προβολής των χωρικών και χωριτών μας. Κλείσαμε λοιπόν τον πρώτο χρόνο έκδοσής της και τα μηνύματα από εσάς είναι μόνο θετικά και σας ευχαριστούμε. Σε λίγες μέρες θα είναι έτοιμο και το συλλεκτικό τεύχος που περιλαμβάνει τα 12 τεύχη του πρώτου έτους έκδοσης. Τη διάθεση της εφημερίδας έχει αναλάβει αποκλειστικά ο κ. Γιώργος Αμβροσιάδης και για όσους ενδιαφέρονται να την προμηθευτούν μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί τους. Για άλλη μια φορά θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε πολύ όλα τα μέλη του Συλλόγου για την οποιοδήποτε προσφορά τους. Ιδιαίτερα ευχαριστούμε όλους εκείνους που μας στηρίζουν ηθικά και οικονομικά όλους αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Έτσι μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις υποχρεώσεις μας και έχουμε τη δυνατότητα εκπλήρωσης των σκοπών αυτού του Συλλόγου. Όσοι θέλετε να ενημερωθείτε αναλυτικότερα για τις δραστηριότητες του Συλλόγου τη χρονιά που μας πέρασε,
Υπάρχουν στη διάθεσή σας έντυπα στην είσοδο της αίθουσας. Σας ευχαριστώ και πάλι καλή χρονιά. Κοντά μας στην σημερινή εκδήλωση εννοείται ο Πάτερ Αλέξης, εκπροσώπος των Ιερών Ναό Αγίου Γεωργίου του Πανοράματος, ο δήμαρχός μας, ο κ. Γνάτος Γκαλιοσίδης, ο οποίος την κάνει και μέρος μας, η Δημοτική Σύμβουλη κ. Κοντογούρης και Τσοκαρδίδης, καθώς και η Πολυτεύσια της Β' Θεσσαλονίκης της Ένωσης Κεντρών, κ. Παρασκευοπούλου Γεωργία. Επίσης, υπάρχουν αντιπρόσωποι από πάρα πολλούς συλλόγους, από το Ποντιακό Σύλλογο Φιγύρου, από την Καλλιτεχνική Στέγη Βορείου Ελλάδος, ο πρόεδρος κ. Παπαδόπουλος, από το Σύλλογο Γυναικών Πανοράματος, από το Ποντιακό Σύλλογο Πεύκων, το Πανχάρ, από το Ποντιακό Σύλλογο Τριανδρίας, ο Γενικός Γραμματέας κ. Καθυστεροδωρίδης, από την Παπαδιακή Νεολαία, ο Διευθυντής του Γαλλικού Ινστιτούτου κ. Φιλίπ Μαρσέ, από το Περιφερειακό Τμήμα Πανοράματος Λυκειού Ελληνίδων, ο κ. Κωνσταντινίδου, από την Ένωση Ποντιών Καλαμαργάς, ο πρόεδρος ο κ. Ζώης, και από τους αεροπρόσωπους Πανοράματος ο κ. Μπακαλόπουλος Μάκης. Θα παρακαλούσα τον Δήμαρχό μας, παρόλο το φορτωμένο πρόγραμμα που είχε αυτές τις μέρες, να μας απευθύνει ένα χαιρετισμό. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή και ευλογημένη να είναι η καινούργια χρονιά και ηλιόλουσα μετά τα τελευταία που περάσαμε. Δεν ηλιόλουσα όπως σήμερα. Εγώ θέλω να επενέσω διαχρονικά το έργο που γίνεται στην Ένωση Σκοτίων. Είμαι περήφανος που η οικογένειά μου αλλά και εγώ είμαστε μέλη της Ένωσης Σκοτίων τόσα χρόνια, γιατί η προσφορά της στη λαογραφία και στον πολιτισμό και ιδιαίτερα στο να μεταδίδει το ποντιακό ιδεώδες, να το πω εγώ, στα νεότερα παιδιά, στις νεότερες γενιές, είναι κάτι που τιμά τους ανθρώπους που δουλεύουν όλα αυτά τα χρόνια, διαδοχικά της διοίκησης. Και επειδή πέρασα κι εγώ ένα διάστημα εδώ στη διοίκηση της Ένωσης, το μόνο που μπορώ να καταθέσω είναι ότι όλοι μαζί αγωνιζόμασταν και αγωνίζονται τα παιδιά για κάτι καλύτερο. Πάντα προσιλωμένοι στα ποντιακά ιδεώδη. Θέλω λοιπόν να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου, αγαπητέ Πρόεδρε, που σήμερα εκπροσωπείτε το Σύλλογο, όλους τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και όλες και όλους εσάς που συσπηρώνεστε γύρω που συσπηρωνόμαστε με το πρώτο πληθυντικό γύρω από το Σύλλογο. Να είναι καλή και ευλογημένη η νέα χρονιά. Θα ήθελα, επειδή ήμουν από τους πρώτους επισκέπτες και ο πατέρας Αλέξης και άλλοι εδώ μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, που ανοίξαμε πέρσι το Λαογραφικό Μουσείο Γιώργος Αμβροσιάδης, όσοι δεν το έχετε επισκεφτεί, χάνετε. Να πάτε σίγουρα να το επισκεφτείτε, να ξεναγηθείτε. Νομίζω ότι τα παιδιά αναλαμβάνουν και τις ξεναγήσεις. Είναι ανοιχτό σήμερα. Είναι πραγματικά κτήμα του πανοράματος, του Αρσακή, του πανοράματος αυτό το μουσείο. Ήταν μια εξαιρετική έκπληξη και για μένα όταν το επισκέφτηκα και είδα μου ανέλησαν τις συλλογές. Θα σε παρακαλέσω, αγαπητέ Πρόεδρε, να το σημειώσω και εγώ, σε συνεργασία με την Αντιδημαρχία Πολιτισμού του Δήμου, να είναι σημείο προορισμού πια και να το διαδώσουμε από κοινού και η Ένωση Ποντιών αλλά και ο Δήμος, ώστε να δέχεται τη μεγαλύτερη δυνατή επίσκεψη και οργανωμένες επισκέψεις από σχολεία της περιοχής, αλλά και από ανθρώπους που ενδιαφέρονται για τα λαογραφικά. Και να πω ότι προστίθεται και στο μουσείο που σε ένα περίπου μήνα, το έχουμε ήδη έτοιμο, θα εγκαινιάσει ο Δήμος το παλιό μας πολιτιστικό κέντρο, εκεί από τις 26 Οκτωβρίου, το λαογραφικό μουσείο του Πανοράματος, άρα θα μπορούμε να εκτεθούμε τις συλλογές ευρύτερα όλο αυτό το διάστημα. Επίσης, κάτι εξαιρετικό που είπες, Πρόεδρε, και το σημείωσα, δεν ξέρω αν η εφημερίδα έχει συνδρομές ετήσιες. Είναι δωρεάν. Νομίζω ότι θα μπορούσα. Γιατί νομίζω ότι αυτή η προσπάθεια που κάνετε θα πρέπει. Ίσως κάποιοι που θέλουν να γραφούν συνδρομητές σε ετήσια βάση να μπορείτε να το αξιοποιήσετε. Γιατί πραγματικά και μόνο από το τίτλο νομίζω ότι θα λέει πολλά και πολιτικά και παραπολιτικά του ποντιακού ελληνισμού. Να είστε καλά και εσείς όλοι που πραγματικά με την παρουσία σας εδώ πέρα και με τα τραγούδια σας μεταφέρετε το νόημα του πόντου. Να είστε καλά, καλή χρονιά σε όλες και όλους εσάς. Θα ζητήσω καταβολικά την κατανόησή σας πέρα στο κομμάτι που αναλογεί στο Δήμο θα φύγω, γιατί βλέπετε ότι ένας χιονιάς
ισοπαίδωσε τη Θεσσαλονίκη. Περισσότερες περιοχές του πολεοδομικού συγκροτήματος ακόμα δεν ξεχιονίστηκαν. Εδώ στο πανόραμα και σε πολλές περιοχές της Θεσσαλονίκης δεν έχουμε νερό, δεν έχουμε αέριο σε πολλές περιπτώσεις, φυσικό αέριο. Δυστυχώς η Ελλάδα μας είναι λίγο ανοχήρωτη ακόμη σαν πόλη. Ο Δήμος τα πήγε καλά και ενώ δέχομαι αναμειωτικές από διάφορες εκδηλώσεις καλή ώρα σαν αυτές που είχαν προγραμματιστεί και αναβάλλονται, ο Δήμος ποντάρισε καλά, την έκανε την εκδήλωση και είχε και απόλυτη επιτυχία. Καλή χρονιά και ευλογημένη. Στη συνέχεια θα ακούσουμε τα παραδοσιακά καλά της πρωτοχρονιάς από τη χοροδία. Με απέχωση του Διοικητικού Συμβουλίου και θέλοντας να επιβραβεύσουμε τις προσπάθειες και την επιτυχία δύο παιδιών δικών μας στις Αγγλίες εξετάσεις του σχολικού έτους 15-16, θα απονημηθεί τιμητικός αιώνας του Παπαδοπούλου Μαρία και του Παπαδόπουλου Χριστό, το εξωτερικό του Μαρία και του Την απονομή θα κάνουν δύο νέα μαθητές, η κυρία Στεζίνου και η κυρία Ευτιμούλη. Κυρία Σούμπου. Το δεύτερο τραγούδι της χοροδίας θα ακούσουμε είναι τα γράμματα του Δυτικού Φόρμουλα. καλοκαίρια του Μελά και της του Βαρσελόνα. Καράβι βάζουν στα σκαριά και το Χριστό σκεφάται. Για αρχιμηνιά, για αρχιχρονιά, συμφάρασαν το ήλιο. Βάζουν και ένα ρομιόπουλο και φέντη καπετάνιο.
Ορισμένες φορές, για να αποφύγουμε να τα χαρακτηριστούμε αγνώμονες, πρέπει να πράξουμε και να δείξουμε ευγνώμονες. Με αυτό το σκεπτικό, τιμούμε ένα μέλος μας που στηρίζει την Ένωση Ποντίων Πανοράματος για πάρα πολλά χρόνια. Η κυρία Αναστασία Λιβαδοπούλου. Από γονείς πόντιους πρόσφυγες, τον Σάβα Λιβαδόπουλο και την Ελένη Πετρίδου, οι οποίοι κατάγονταν από το χωριό Ήμερα της Αργυρούπολης του Πόντου, περιοχή Τραπεζούσα. Είναι οι νεότεροι από τα αδέρφια της Σπύρου και Σωτηρίας. Τελείωσε το Δημοτικό Σχολείο Πανοράματος με δασκάλους τον Θεοφάνη Κίου και την Εκατερίνη Καρακότα. Φοιτήσε στο 3ο Γυμνάσιο Λύκειο Θεσσαλονίκης και σπούδασε Αγγλική Φιλολογία στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Υπηρέτησε ως καθηγήτρια Αγγλικών σε γυμνάσια και λύκεια της δημόσιας εκπαίδευσης επί 25 χρόνια. Ασχολήθηκε με τη λογοτεχνία από την νεανική της ηλικία και έχει εκδώσει 7 ποιητικές συλλογές, 2 βιβλία με αφηγήματα και ιστορίες, 1 νουβέλα και 1 παραμύθι. Το 2005 κυκλοφόρησε το βιβλίο της με τίτλο «Κάτω από το λόφο» για το παλιό πανόραμα. Σε αυτό περιγράφει λεπτομερώς το πανόραμα, τη ζωή των κατοίκων του, της οικογένειάς της και της δικής της κατά τις δεκαετίες 1950 έως 1970. Αναφέρεται επίσης στη ζωή, στον χαρακτήρα και στις δράσεις αρκετών κατοίκων του πανοράματος, οι οποίοι έμειναν αξέχαστοι για την προσφορά τους στον τόπο. Το βιβλίο έχει ακόμα αρκετές ιστορικές πληροφορίες για τον τόπο. Πολλά ποίηματα και πεζογραφήματά της έχουν δημοσιευτεί σε λογοτεχνικά περιοδικά, όπως τα Βορειοελλαδίτικα και στο Μουσόν Μέλαθρον της Ένωσης Λογοτεχνών Βορείου Ελλάδος, στο Πάνθεον, στον Κόσμο της Ελληνίδος, στην Πνευματική Ζωή, στα Ποντιακά, στο περιοδικό Πανόραμα Σύγχρονη Πόλη του Δήμου Πανοράματος, στην εφημερίδα Νέα του Πανοράματος, καθώς και σε εφημερίδες άλλων δήμων. Ιδιαίτερα στον τόπο του Πανοράματος έχουν δημοσιευτεί πολλά λογοτεχνικά κείμενά της. Ποίηματά της έχουν περιληφθεί σε ανθολογίες Ελλήνων ποιητών και για την ποίησή της έχει βραβευτεί σε ποιητικούς διαγωνισμούς από λογοτεχνικούς φορείς. Έχει τιμηθεί από το Πολιτιστικό Σύλλογο Γυναικών Πανοράματος, στον οποίο υπήρξε γενική γραμματέας επί 10 έτη για την προσφορά της σε αυτόν και επίσης από την Ένωση Λογοτεχνών Βορείου Ελλάδος. Παράλληλα με τη λογοτεχνία, ασχολείται με τη ζωγραφική και τη φωτογραφία και έχει πραγματοποιήσει αρκετές εκθέσεις, ιδιαίτερα στο Δήμο Πανοράματος, στη δεκαετία του 2000 με τη σύρεξη στυλόγων και του Δήμου. Το 2000, 2 έργα ζωγραφικής της αγοράστηκαν από το Υπουργείο Πολιτισμού και δωρήθηκαν στην Ένωση Ποντίων Πανοράματος. Είναι τακτικό μέλος της Ένωσης Λογοτεχνών Βορείου Ελλάδος, καθώς και μέλος και συνεργάτης του Πολιτιστικού Συλλόγου Γυναικών Πανοράματος, της Ένωσης Ποντίων Πανοράματος και άλλων πολιτιστικών φορέων. Τις δεκαετίες του 1980 και του 1990 ασχολήθηκε ιδιαίτερα με τη φωτογράφηση όλων των παλιών κατοικιών, καταστημάτων, δημόσιων κτηρίων και υπαίθριων χώρων του Πανοράματος. Από τις κατοικίες, πολλές έχουν κατεδαφιστεί. Τις φωτογραφίες, 120 περίπου, έχει εκτυπώσει σε μεγάλο μέγεθος και τις έχει δωρήσει στην Ένωση Ποντίων Πανοράματος. Επίσης, έχει δωρήσει στην ίδια Ένωση ένα πλούσιο λαογραφικό υλικό, πολλά αντικείμενα παλιού ποντιακού νοικοκυριού, ημίλια των γονέων της. Στα πλαίσια της συνεργασίας της με την Ένωση Ποντίων, πραγματοποίησε ομιλίες σε εορταστικές εκδηλώσεις, καθώς και έκθεση φωτογραφίας και λογοτεχνική εκδήλωση. Εδώ και 1 χρόνο περίπου, διαχειρίζεται στο Facebook την επιτυχημένη σελίδα Πανόραμα Παλιές Φωτογραφίες, την οποία δημιούργησε ο πανοραμίτης Θεόδωρος Λαζαρίδης το 2014. Στη σελίδα αυτή δημοσιεύει πολλές δικές της φωτογραφίες, αλλά και άλλες με θέμα πάντα το πανόραμα. Καλούμε λοιπόν σε αυτό το σημείο την κυρία Λιβαδοπούλου να παραλάβει πλακέτα Καλούμε λοιπόν την κυρία Λιβαδοπούλου να παραλάβει την ειδική πλακέτα για την ενεργό δράση της σε θέματα πολιτισμού και ανθρωπισμού και να την παροτρύνουμε να συνεχίσει.
Λαζαρίδη και το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης των Διαπανογράμματων και αυτή τη μεγάλη τιμή που μου κάνουν, αναγνωρίζοντας την πολύχρονη εργασία και προσφορά μου στα πολιτιστικά δρόμενα του Δήμου μας. Ακόμη θέλω να τους συγχαρώ για το σπουδαίο έργο που επιτελούν με την εργατικότητα και το μεράκι που τους διακρίνουν. Επί 41 έτη, η Ένωση Ποντίου Πανοράματος, μια πραγματικά μεγάλη ποντιακή οικογένεια, αγωνίζεται να διατηρεί ζωντανά στη μνήμη μας την ιστορία του ένδοξου πόντου, τους αγώνες του, τον πολιτισμό του, τα επιτεύγματά του. Ακόμη μας υπενθυμίζει συχνά τις αποφάσεις των προγόνων μας από τους Τούρκους, τον ξεριζωμό τους από την πατρική τους γη και τον επίπονο αγώνα που έκαναν στην Ελλάδα ως πρόσφυγες για να ξαναδημιουργήσουν μια καινούργια ζωή. Ιδιαίτερα για το πανόραμα, η Ένωση Ποντίων τιμά συχνά τη μνήμη των γονιών μας, οι οποίοι αγωνίστηκαν σκληρά και με πολύ μεράκι για να μετατρέψουν ένα ακατοίκητο χορναρότοπο στο καλύτερο προάστιο της Θεσσαλονίκης, τόπο παραθερισμού και αναψυχής στις δεκαετίες 1950, 1960 και 1970. Τιμά τους προγόνους μας, προβάλλοντας τον τρόπο της ζωής τους, τα έθιμά τους, τη μουσική, τα τραγούδια και τους χορούς τους. Πρόσφατα παρέδωσε στην τοπική κοινωνία ένα πολύ σημαντικό έργο, ένα στολίδι του πολιτισμού στο πανόραμα, που από καιρό το περιμένουμε, το Λαογραφικό Μουσείο. Οφείλουμε όλοι με τα χαρίσματα που διαθέτουμε ο καθένας μας να κρατούμε ζωντανά τις παραδόσεις μας, την ιστορία του πόντου εμείς οι πόντιοι, αλλά και της Ελλάδας μας, τη θρησκεία μας, την οικογένεια, τα ήθη και έθιμα που κληρονομήσαμε από τους γονείς μας, τη γλώσσα μας την ελληνική και γιατί όχι και την ποντιακή και τις καλές τέχνες. Η διατήρηση όλων αυτών και η μετάδοσή τους στη νέα γενιά είναι επιτακτική ανάγκη, ιδιαίτερα στις μέρες μας, τόση μεγάλη προσπάθεια γίνεται από κάποια σκοτεινά κέντρα αποφάσεων να μας κάνουν να τα ξεχάσουμε και να ανατρεφθούμε ως λαός. Εγώ μέσω της λογοτεχνίας, της φωτογραφίας και της ζωγραφικής προσπαθώ να κρατώ αυτές τις παραδόσεις. Η συνεργασία μου με την Ένωση Ποντίου Πανοράματος, η οποία πάντοτε με στηρίζει στην προσπάθειά μου αυτή, θα συνεχιστεί και στο μέλλον, καθώς επίσης και με άλλους φορείς, σε πολιτιστικές εκδηλώσεις. Γιατί ο πολιτισμός είναι το οξυγόνο της ζωής μας. Εύχομαι στην Ένωση Ποντίου Πανοράματος καλή χρονιά, χρόνια πολλά, καλή δύναμη και καλή συνέχεια στο έργο. Ευχαριστώ. Συγγνώμη για τη φωνή μου, αλλά είναι πολύ πιο ερωτημένη. Η χοροδία ολοκληρώνει την παρουσία της με ένα παραδοσιακό τραγούδι αφιερωμένο στον Ιανουάριο ή Καλατάρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα μέλη της χοροδίας, τον κομμάτι της Λύρας του Ιταλίου και το χωράκι της κ. Παπαδόπουλο Σάβα για την ορταστική απόφαση του Υπουργείου. Να σας πω ότι στη Λύρα είναι η Στέλλα Καλαϊτίδων, 24 χρόνια.
σας ενία, καλά τάρτς καλή χρονιά. Ωρε φίλε σας ενία, καλά τάρτς και νέο έτος, όρμα πέρωσε το φέτος. Καλά τάρτς και νέο έτος, όρμα πέρωσε το φέτος. Αν τα μάγας να φύλλω, τα χίλιας να βουκούμε. Αν τα μάγας να φύλλω, τα χίλιας να βουκούμε. Και σε μόρφο και καλό, πως να ρούσω και κοιμούμε. Και σε μόρφο και καλό, πως να ρούσω και κοιμούμε. Καλά τάρτς καλή χρονιά, ωρε φίλε σας ενία. Καλά τάρτς καλή χρονιά, ωρε φίλε σας ενία. Καλά τάρτς και νέο μέτος, όρμα πέρωσε το φέτος. Καλά τάρτς και νέο μέτος, όρμα πέρωσε το φέτος. Εσύ που είσαι έμορφος, να λέει λέγω το ψώμος. Εσύ που είσαι έμορφος, να λέει λέγω το ψώμος. Αμόν και ριναλίου, μέσω ζέστο και καλόπος. Αμόν και ριναλίου, μέσω ζέστο και καλόπος. Καλά τάρτς καλή χρονιά, ωρε φίλε σας ενία. Καλά τάρτς καλή χρονιά, ωρε φίλε σας ενία. Καλά τάρτς και νέο μέτος, όρμα πέρωσε το φέτος. Καλά τάρτς και νέο μέτος, όρμα πέρωσε το φέτος. Και καλώντας τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου να προχωρήσουμε στην πορεία, θα θέλαμε πρώτα να ευχαριστήσουμε την κυρία Τερζίδου και την κυρία Ευθυγούλη Έλενα για τα δώρα τα οποία θα δοθούν στους φετινούς καιρούς της Βασιλόπιτας. Επίσης, το Ζαχαροπλαστείο Τάζο για την προσφορά της νοστιμότητας της Βασιλόπιτας. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τα μέλη του Συλλόγου που εξέφρασαν μετέσματα για το μπουφέ της σημερινής εκδήλωσης στο Πάνω Όροφο. Πρώτο κομμάτι για τον Χριστό. Το δεύτερο για την Παναγία. Το τρίτο για το σύλλογό μας. Για τον Ιερό Ναό Αγίου Γεωργίου, Πατέρα Αλέξιος. Για το Δήμο μας θα το πάρει ο Δήμαρχος. Για το παιδικό χορευτικό τμήμα Αρχαρίων θα η Κοσμαρά Μαρία.
Πολιτικό Τμήμα Αρταρίων Ελληνικών. Για το Πολιτικό Πολιτικό Τμήμα Εκδηλώσεων ο Μαρτίνης ο Παναγιώτη. Για το Πολιτικό Τμήμα Αρταρίων Ελληνικών ο Κωστιδόπουλος ο Ιάκωβος. Για το Τμήμα Προχωρημένων Ελληνικών η Κυριαζίδου Άρτεμα. Για το Τμήμα Εκδηλώσεων Ελληνικών η κυρία Τανή Βάσο. Για το Τμήμα Κριτικών Χωρών η Παπαδόγια τη Μαρία. Το Τμήμα Κολομβίας η κυρία Καταβαρίδου Ελισάβετ. Για το Τμήμα Εκμάθησης Ποντιακής Δίας Καταγγείλω Καστήλου. Νίκο! Νίκο! Για την καλλιτεχνική στήγη Βορείου Ελλάδος, ο κύριος Παπαδόπουλος, ο πρόεδρος. Για το Σύλλογο Γυναικών Πανοράματος. Για το Ποντιακό Σύλλογο Πέρφορντ Πανχάρ. Για το Ποντιακό Σύλλογο Τριαντρίας. Περιφερειακό Βήμα Πανοράματος, που είναι η κυρία Κωνσταντινίδου. Για την Ένωση Ποδίων Καλαμαριάς ο πρόεδρος, ο κύριος Ζώη. Ο κύριος Μακαλόπουλος. Ένωση Ποδίων Περιφερειακών, ο κύριος Δεΐδης. Πολιτική Ένωση Ποδίων Πανοράματος, η κυρία Γητηρίδου. Ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας και εύχομαι καλή χρονιά. Στην είσοδο θα πάρετε ατομικό βασιλιοπιτάκι και στο πάνω μωρό προσπάθει και να έχετε τελειοποίηση. Επίσης θα είναι ανοιχτό και το ιστορικό λαβρακό μουσείο